Λοιπόν, εδώ είμαστε φίλες και φίλοι. Έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής τον κύριο Κωνσταντίνο Μπογδάνο. Κύριε Μπογδάνο, καλησπέρα. Τι κάνετε κύριε Παπαδούνια, καλησπέρα σας. Χαίρομαι πολύ που μιλάμε. Και εγώ χαίρομαι. Εσείς τι κάνετε? Μάχημος πάντα, ξέρω γυρίζετε την Ελλάδα όλη. Αλήθεια είναι αυτό, δεν υπάρχει κούραση, υπάρχει μόνο ενθουσιασμός και υπάρχει και η αίσθηση ευθύνης, διότι κάποιος πρέπει κάποτε σε τούτην εδώ τη χώρα να κάνει την αρχή τουλάχιστον. Δεν θα πω ότι θα το κάνουμε όλο εμείς, αλλά να κάνει την αρχή, να εκφράσει τον κανονικό δεξιό, τον συντηρητικό συμπατριώτη μου, ο οποίος πιστεύει πάρα πολύ απλά, καθαρά, ξάστερα, χωρίς ούτε πάθος, ούτε βία, ούτε τίποτα το σκοτεινό και το αρνητικό, σε πατρίδα, θρησκεία, οικογένεια και οικονομική ελευθερία. Είναι πάρα πολύ απλά τα πράγματα. Και βλέπουμε και μια τρομερή ανταπόκριση 2,5 εβδομάδες τώρα, κύριε Μπαρδούνια, που ξεκινήσαμε την πατριωτική δύναμη αλλαγής κατά συντομογραφία πατρίδα. Τι μηνύματα τώρα, γιατί έχει σημασία. Πάτε, κοινάτε τον κόσμο. Απευθύνεσαι σε μια φαντάζομαι σε όλους τους Έλληνες, αλλά ειδικά σε μια συγκεκριμένη κατηγορία, όπως είπατε και εσείς, το δεξιό κομμάτι των ψηφοφόρων. Τι μηνύματα παίρνει, γιατί στο δεξιό κομμάτι είναι πολλά κόμματα που παίζουν και διεκδικούν την ψήφο. Και μάλιστα λέγεται ότι το τελευταίο διάστημα, κυρίως στη Βόρεια Ελλάδα, ό,τι χάνει η Νέα Δημοκρατία, τα παίρνει ένα συγκεκριμένο κόμμα. Εσείς τι μηνύματα παίρνετε? Κοιτάξτε, ήμασταν το Σαββατοκύριακο στη Βόρεια Ελλάδα. Είχα την χαρά και την τιμή να απευθύνω χαιρετισμό στην ανακοίνωση της υποψηφιότητας του κυρίου Νασιούλα, ο οποίος εκτός από υποψήφιος δήμαρχος στην Θεσσαλονίκη είναι και προβεβλημένος ως στέλεχος της Πατριωτικής Ενώσεως του κυρίου Εμφιετζόγλου. Πήγα από το Φίλιρο μέχρι την Περαία. Συναντήθηκα με πολύ κόσμο. Έκανα βόλτα στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Ανοίξαμε τον χώρο μας που θα γίνει τα γραφεία μας. Λοιπόν, αυτό που βλέπω είναι ότι και στη Βόρειο Ελλάδα, όπως και παντού, ο απλός Έλληνας πατριώτης, ο οποίος λέει το εξής, ότι υπάρχει και καλό και κακό, και σωστό και λάθος, και έθνη και γέννη και φύλλα και Θεός, όχι μόνο ο Αλλάχ, στον οποίο κάνουν γονικλησίες όλοι οι προοδευτικοί, οι αριστεροί, οι κεντροφιλελεύθεροι, οι άθεοι και εκείνοι που μας ενέπαιξαν και μας εξαπάτησαν και κυβερνούν τώρα τη χώρα με ισλαμολοάτικη ατζέντα. Λοιπόν, ο Έλληνας, ο οποίος συγγνώμη, αυτό που είπατε να το διευκρινίσουμε λιγάκι, είπατε Ισλαμολοάτικη. Είναι λοιπόν, μια λέξη για να τη δούμε. Γιατί το λέτε αυτό? Άκουσα περίπου έτσι από έναν περιπτεράστηνα Χαρνών, εκείνος την είπε πιο σκληρά, αλλά την υιοθέτησα επειδή έχει νόημα. Γιατί το λέτε αυτό, γιατί... διότι τι ζούμε? Ζούμε μια Ισλαμική εισβολή, η οποία μέσω της αντικαταστάσεως πληθυσμών αλλάζει πλήρως τα δημογραφικά αλλά και πολιτισμικά δεδομένα των κοινωνιών μας. Είμαστε σε μια περίοδο που περισσότεροι είναι οι ξένοι που δικαιούνται για παράδειγμα το επίδομα γένας από όσο οι Έλληνες πολίτες. Εμένα σε λίγο θα γεννήσει η γυναίκα μου με τη βοήθεια πάντοτε του Θεού. Ξέρετε, εμείς είμαστε Έλληνες πολίτες, δεν είμαστε πλούσιοι άνθρωποι. Την χάνει βεβαίως να έχουμε την μεγάλη βοήθεια της βουλευτικής αποζημιώσεως, την οποία προς το παρόν λαμβάνω. Από την άλλη όμως είμαστε δύο κανονικότατοι άνθρωποι, μένουμε σε ενίκιο. Εγώ δεν είμαι Γιώργος Τράγκας, ο οποίος έχω εκατομμύρια στην άκρη. Το πόθεν έσχες μου λέει ακριβώς τι είναι αυτό το οποίο έχω. Εμείς δεν πρόκειται να πάρουμε λοιπόν, κύριε Μπαρδούνια, το επίδομα της γένας. Η Πακιστάνισσα όμως ή η Αφγανή ή η Σομαλή θα το πάρει το επίδομα της γένας από τον κύριο Μητσοτάκη, ο οποίος κύριος Μητσοτάκης δεν παίρνει πλέον λεφτά από την Ευρωπαϊκή Ένωση για να δώσει το επίδομα της γένας στην Αφγανή και τη Σομαλή και την Πακιστανή. Αντίθετα, σου βάζει τον ειδικό φόρο κατανάλωσης στα καύσιμα στο Θεό και πλήρωνε εσύ. Αυτό λοιπόν μαζί με μία, περιμένετε, ολοκληρώνω, μαζί με μία αντίληψη ότι όλοι στην κοινωνία, εκτός από τον απλό νομοταγή Έλληνα πολίτη, αυτόν που έχει την ατυχία να γεννηθεί ετεροφιλόφιλος, λευκός, Έλληνας, χριστιανός, όλοι οι υπόλοιποι έχουν προτεραιότητα. Προτεραιότητα έχουν οι Ρωμά,
προτεραιότητα έχουν οι ΛΟΑΤΚΙ, προτεραιότητα έχουν όλοι οι υπόλοιποι οι οποίοι συγκροτούν μια μειονότητα εκτός από τους κανονικούς ανθρώπους. Λοιπόν, σε αυτό το πράγμα επιτέλους ήρθε η ώρα να πούμε δυνατά και καθαρά ότι πάμε κόντρα. Και όχι, με συγχωρείτε, ξέρω ότι σας έχω πάρει φαλάκι και σας ζητώ συγγνώμη, αλλά δεν υπάρχουν πολλά κόμματα στα δεξιά. Πού είναι τα δεξιά κόμματα? Η Νέα Δημοκρατία δεξιό κόμμα δεν είναι. Δεν είναι. Είναι ο κ. Βελόπουλος. Ο Βελόπουλος. Ο Βελόπουλος ο ίδιος από το ΠΑΣΟΚ προέρχεται και άμα τον ρωτήσει κανένας άμα η ελληνική λύση είναι κόμμα δεξιό, θα το αρνηθεί με τα βδελιγμίας. Και θα πει, το σέβομαι και το τιμώ. Ο κύριος Βελόπουλος θεωρεί ότι η ελληνική λύση είναι ένα υπεριδεολογικό πατριωτικό κόμμα. Δεξιό δεν το λέει. Να σας πω όμως κάτι... Με συγχωρείτε, ο κύριος Κασιδιάρης είναι ακροδεξιός. Δεν είναι δεξιός. Δεν θα σας πει, όμως ακούστε για το διάλογο κύριε Μπογδάνου. Αυτά που είπατε έχουν ενδιαφέρον. Ήδη έχω και ένα μήνυμα από τη φίλη μας τη Μέλη, λέει, που λέει έχει δίκιο ο κύριος Μπογδάνος. Όμως εγώ θέλω να σας θέσω ένα ερώτημα. Δεν φοβάστε ότι κινδυνεύετε να σας πούνε ότι έχετε ρατσιστικές αντιλήψεις για μια ευρωπαϊκή πολυπολιτισμική κοινωνία? Όχι. Διότι πολυπολιτισμός είναι ένας Τζον, ένας Ζαν, ένας Γιώχαν, ένας Γιωχάνες, ένας Γιάννης, ένας Ζωάο, ένας Τζιοβάνι. Δεν είναι 15 Χασάν και μια Μαρία. Αυτό το οποίο μας κάνουν δεν είναι πολιτισμός. Είναι άλωση των κοινωνιών μας. Και να με συγχωρείτε πολύ, με τον ίδιο τρόπο που ο παππούς μου δεν σκέφτηκε αν θα τον πούνε ρατσιστή όταν πέταξε στη θάλασσα τους Ιταλούς και μεταπολέμησε τους Γερμανούς στο Ελαλαμέιν και το Ρίμινι, έτσι και εγώ δεν με ενδιαφέρει αν θα με πούνε ρατσιστή, επειδή δεν θέλω την εκπακιστανοποίηση της χώρας μου, κύριε Μπαρδούνια. Μάλιστα. Όσον αφορά δε στα υπόλοιπα μικρότερα κόμματα, τι να πούμε. Το κόμμα με το οποίο συνεργάστηκα για ένα φεγγάρι και θέλω να ξέρουν όλοι για ποιον λόγο σταμάτησα να συνεργάζομαι, μας έστελνε ο πρόεδρος του άκουσον εσωτερικά μέμο και οδηγίες, μην τολμήσουμε να πούμε ότι είμαστε δεξιοί και συντηρητικοί, διότι του χάλαγε το φιλελέ του προφίλ. Λοιπόν, ποιος είναι δεξιός εκεί έξω? Μόνο ένα κόμμα βλέπω εγώ να είναι δεξιό αυτή τη στιγμή και αυτό είναι το Πατρίδα, η πατριωτική δύναμη αλλαγής, που λέει δυνατά και καθαρά πατρίδα, θρησκεία, οικογένεια και οικονομική ελευθερία. Διότι αυτό που συμβαίνει με τη Νέα Δημοκρατία και τις σοβιετικές, σοσιαλιστικές, οικονομικές της πολιτικές είναι άνω ποταμών, κύριε Παπά. Λέμε λοιπόν, είστε υπέρ της φιλελεύθερης οικονομίας. Φιλελεύθερη όμως λέει και η Νέα Δημοκρατία ότι είναι στην οικονομία. Και να δούμε λοιπόν πως ένας πολιτικός με φιλελεύθερη αντίληψη θα κινείτο να αντιμετωπίσει τις συνέπειες της ακρίβειας που πλήττει οριζοντίως και καθέτως στην ελληνική κοινωνία. Εξαιρετική ερώτηση. Ρίξτε τους φόρους είναι η απάντηση. Εγώ δεν θα πω καν flat tax. Το flat tax, αυτό που βγαίνουν και λένε κάποιοι ότι ο φόρος λέει πρέπει να είναι 15 για όλους τους Έλληνες, όλες τις Ελληνίδες, ο έμεσος, ο άμεσος, παντού. Εντάξει, αυτό είναι για τους αφελείς και που ψάχνουν τις εύκολες λύσεις. Οι φόροι στην Ελλάδα πρέπει να είναι κοστολογημένα από 12 μέχρι 19%. Πώς να αλλάζουν ανάλογα με το αν κάποιος έχει πραγματικούς λόγους για να είναι πιο ελαφρυμένος φορολογικά, οι πολυτεκνοί, οι νέοι άνθρωποι που θέλουν να ανοίξουν οικογένεια, αυτοί που παίρνουν την εταιρεία τους και την πηγαίνουν σε μια κριτική παραμεθόριο, ευαίσθητη, νευραλγική ευτικά περιοχή, οι οικογένειες που μετακομίζουν σε προαναφερθήσεις περιοχές, οι εταιρείες οι οποίες έρχονται να επενδύσουν. Να σας πω το εξής, επειδή θα μου πείτε, μα τι λέτε τώρα, ρίχνοντας τους φόρους θα έχουμε περισσότερες προσόδους για το κράτος? Είναι η λεγόμενη καμπυλή του Λάφερη, ποιον γνωρίζει. Και παραπέμπω όλους ή τις άλλες στην οικονομική πολιτική της Ουγγαρίας, που έχει χαμηλότατους φόρους, υψηλότερα έσοδα από την Ελλάδα, περισσότερα χρήματα στην τσέπη, PPP, Purchasing Power Per Capita, δηλαδή κατά κεφαλήν διαθέσιμο εισόδημα στα ελληνικά, στην τσέπη του μέσου Ούγγρου Έλληνα πολίτη, και βέβαια τον Ορμπάν, ο οποίος, και αυτό τον λέγανε ακροδεξιό, συντηρητικός είναι. Είναι όμως φιλορώσος. Είναι φιλορώσος. Και εμείς είναι φιλορώσος. Είμαστε. Είναι φιλορώσος. Εάν πρόοδος ή αυτή η ανομαλία των προοδευτικών, διότι περί ανομαλίας πρόκειται πλέον, η οποία ακουμπάει πλέον και αγγίζει τα παιδιά μας, κύριε Μπαρδούνια. Εγώ δεν μπορώ να διανοηθώ ότι είναι αποδεκτό να πηγαίνουν transsexual drag queen τραβεστή
και να χαργεντίζονται με παιδιά στα νηπιαγωγεία μας. Όπως έχει αρχίσει να γίνεται στη Θεσσαλονίκη. Μπορώ να διανοηθώ ότι η κυρία Κεραμέως επιτρέπει στα σχολεία να έχουν φόρμες που γράφουν γονέας 1, γονέας 2. Τι είναι αυτά? Αυτά είναι Νέα Δημοκρατία? Ακούστε, έχω ένα μήνυμα από ένα φίλο ακροατή, τον κύριο Καταβελάκη, Ελικρού Καταβελάκη, ο οποίος ρωτάει το εξής: ποια είναι η θέση σας και ποια θα ήταν, αν ήσασταν εσείς πρωθυπουργός, η αντιμετώπιση του βιαστή από το Κολονάκι, ο οποίος είχε τη 12χρονη και της είχε το πιστό στον κρόταφο για να της κάνει διάφορα πράγματα? Η αυθόρμητη απάντησή μου είναι ότι τέτοιοι άνθρωποι θέλουν κρέμασμα. Όμως, επειδή πρέπει να είμαι προσεκτικός, θα πω τα ισόβια και χημικός ευνοχισμός. Δηλαδή? Και σε αυτόν και στους πελάτες. Ναι. Και σε αυτόν και στους πελάτες. Και μια και τα λέμε από την φιλόξενη συχνότητα και την εκπομπή σας, να σταματήσουμε λίγο να χρησιμοποιούμε τη λέξη παιδοβιαστής. Αυτή η νέα τάξη πραγμάτων που έχει αλώσει τη γλώσσα είναι πολύ επικίνδυνη. Όταν χρησιμοποιούμε τη λέξη παιδοβιαστής, κύριε Μπαρδούνια, είναι σαν να λέμε υπάρχει συνουσία με παιδί που δεν είναι βιασμός. Η λέξη παιδοβιαστής... Αυτό είναι σωστή η προσέγγιση. Σωστό. Πολλοί άνθρωποι την χρησιμοποιούν εντελώς καλοπροαίρετα. Δεν θέλω να τους κατηγορήσω, αλλά δεν το έχουν σκεφτεί ενδεχομένως. Η λέξη παιδοβιαστής είναι άλλο ένα φρούτο της εποχής των προοδευτικούλιδων, των φιλελέδων, των αριστερούλιδων και όλων εκείνων που τα θέλουν όλα ανάστα ο κύριος και ανάκατα στις κοινωνίες μας, να μην υπάρχουν άντρες, να μην υπάρχουν γυναίκες, όλα να επιτρέπονται και τα σχετικά, και ουσιαστικά διαχωρίζει τον υποτιθέμενο παιδοβιαστή από τον παιδεραστή. Λοιπόν, κάθε παιδεραστής είναι παιδοβιαστής. Δεν χρειάζεται να πούμε ότι υπάρχει ειδική λέξη για τον βιασμό του παιδιού. Οποιοσδήποτε παιδεραστής είναι βιαστής. Μάλιστα. Συνεπώς η απάντησή μου είναι αυτή. Επειδή ξέρω ότι ένα από τα θέματα που αγγίζει την καρδιά και το μυαλό του δεξιού ψηφοφόρου είναι το θέμα της ασφάλειας. Να νιώθει ασφαλής, να υπάρχει τάξη και ασφάλεια και να μην διαλύονται τα πανεπιστήμια. Όπου η κυβέρνηση που υποτίθεται αποφάσισε να βάλει πανεπιστημιακή αστυνομία και τα πήρε όλα πίσω. Τι λέτε εσείς για όλα αυτά? Τώρα, εγώ θα σας πω μόνο ένα πράγμα. Και επειδή δεν θέλω να γίνω προκλητικός, απλά θα πω ότι άμα θέλει κάποιος τα στοιχεία, είναι στη διάθεσή του. Όταν ήμουν στο Πάντιο και ήμουν με τη ΔΑΠ και μας κλείναν το πανεπιστήμιο και ερχόντουσαν οι τραμπούκοι με τα στυλιάρια και τα λοστάρια, αυτός ο οποίος ήταν επικεφαλής των απέναντι που κλείναν το πανεπιστήμιο και δέρναν τους φοιτητές, αυτή τη στιγμή είναι κομμάτι του συστήματος της Νέας Δημοκρατίας. Αυτό λοιπόν που λέω είναι ότι όταν η Νέα Δημοκρατία μαζεύει όλους τους αριστεριστές, όλους τους πασόκους, όλους τους πρώην κόκκινους και έχει φτιάξει το σύστημά της, προφανώς δεν μπορεί να αντιμετωπίσει με πρώην κομμουνιστές και πρώην αριστερούς και πρώην πασόκους και πρώην προοδευτικούς τους μην και τους επιγόνους τους. Και άμα θες να ασκήσεις δεξιά πολιτική, χρειάζεσαι δεξιό πολιτικό προσωπικό. Άμα θέλεις να ασκήσεις πολιτική ασφάλεια, δεν την κάνεις με τον κνίτη. Την κάνεις με άνθρωπο ο οποίος σέβεται τον αστυνομικό. Δεν την κάνεις με εκείνον ο οποίος μεγάλωσε. Κύριε Μπογδάνο, μπορεί ο κνίτης να έχει ανανύψει και να έχει πάρει θέσεις συγκεκριμένες σήμερα. Δεν ανανύπτουν οι κνίτε, καρέκλες ψάχνουνε. Ό,τι είχε πει η Μαλβίνα Κάραλη για τον συνασπισμό, που είχε πει δεν είναι κόμμα, είναι 15 πισινοί που ψάχνουν καρέκλα. Λοιπόν, αυτοί τώρα οι πισινοί μετεξελίχθηκαν και βρήκανε καρέκλα και τη βρήκανε δίπλα στον Κυριάκο Μητσοτάκη που έχει το βαθύ κόμπλεξ μην τον πούνε δεξιό. Λοιπόν, με συγχωρείτε, θα μου πείτε όμως τώρα, διότι είστε καλός δημοσιογράφος, κύριε Μπογδάνο, αυτά δεν τα ξέρατε, τώρα μας τα λέτε. Και αν δεν μου το πείτε εσείς, είμαι βέβαιος ότι το σκέφτεται κάποιος νεοδημοκράτης που μας ακούει. Μα μας δουλέψανε. Με προλάβατε, γιατί λίγο διαφορετικά θα σας το έλεγα. Τόσο καιρό δεν το είχατε καταλάβει. Όχι βέβαια, δεν Ένας έξυπνος άνθρωπος δεν εξαπατάται εύκολα. Κύριε μου, μπορεί να μην είμαι τόσο έξυπνος. Εγώ δεν πουλάω εξυπνάδα, πουλάω συνέπεια. Πουλάω την απόλυτη διαβεβαίωση σε οποιονδήποτε με εμπιστευτεί ότι ακόμα και αν δεν είμαι τόσο έξυπνος όσο πρέπει για να ξέρω ότι τελικά αυτός που εμπιστεύτηκα ήταν απατεώνας, διότι μου έχει τύχει πολλές φορές, εγώ δεν θα υποστείλω ποτέ τη σημαία. Εάν η Νέα Δημοκρατία ακολουθούσε το πρόγραμμα το οποίο
επικοινωνούσα και για το οποίο πολεμούσα το 2018 και το 2019, εγώ αυτή τη στιγμή θα ήμουν Νέα Δημοκρατία και θα ανέμιζα τη σημαία της Νέας Δημοκρατίας με τα δύο μου χέρια. Αλλά όχι. Να σας πω κάτι, επειδή έχω άλλο ένα μήνυμα, θέλω να μου απαντήσετε. Λέει, τελικά η νησίδα του Εύρου ήταν ελληνική και τουρκική ή ελληνική? Ή τι φοβόμαστε να κρύψουμε ή τι φοβόμαστε να πούμε την αλήθεια? Προφανώς εννοεί από ό,τι κατάλαβα την ιστορία με τους μετανάστες στην νησίδα στον Εύρο που είχαμε προσφάτως. Να σας πω, προφανώς υπάρχει πέμπτη φάλαγγα στην Ελλάδα που προσπαθεί να μας φέρει και σε μπελάδες και σε άσχημα σκηνικά με τους Τούρκους, αλλά συγχρόνως προσπαθεί να κάνει ό,τι μπορεί, ούτως ώστε να εξακολουθεί αυτή η διαρκής ροή που ανασκαλεύει και ξεριζώνει τα θεμέλια της ελληνικής κοινωνίας δημογραφικά και πολιτισμικά. Μάλιστα. Χρειάζεται τεράστια προσοχή αυτό το πράγμα. Όμως να σας πω και κάτι. Ένα λεπτό έχει απομείνει. Όταν είσαι μια κυβέρνηση η οποία αφήνει τα τουρκικά ντρόουν να πετάνε πάνω από ελληνικό έδαφος και δεν τα καταρρίπτει. Όταν είσαι μια κυβέρνηση η οποία φοβάται να διακηρύξει τα 12 μίλια τα οποία δικαιούμαστε ή να οριοθετήσει την ΑΟΣ με την Κύπρο και βρίσκεται διαρκώς ευνηδιαζόμενη από μια Τουρκία την οποία μετά κατηγορεί. Βεβαίως δεν μπορείς να έχεις μεγάλη εμπιστοσύνη ότι τα πράγματα γίνονται ή θα γίνονται σωστά. Λοιπόν, κύριε Μπογδάνο, να σας ευχαριστήσω. Δυστυχώς ο χρόνος είναι αμήλικτος να πω στις διαφημίσεις. Καλό σας απόγευμα. Ευτυχώς ο χρόνος ήταν επαρκέστατος και εσείς τιμιότατος. Ευχαριστούμε θερμά. Καλούμε όλους να μπουν στο site www.patrida.net. Έχουμε πρόγραμμα αναλυτικό. Όχι κραυγές, ούτε κινήσεις εντυπωσιασμού. Ουσία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας.